Ένα φάουλ που έκανε ο Ασίγκμπα. Πάμε και στον Αποστόλη πάνω. Ναι, αυτό που φαίνεται να έχει να αλλάξει, ότι έχει αλλάξει στην τακτική της Πανδακής, είναι ο Ντακώστα πλέον έρχεται σε θέση δεξιού χαφ και θα παίξει ο Στεργίδης μαζί με το Μαρουκάκη στην κορφή της επίθεσης. Δηλαδή το γύρισε από 4-2-3-1 σε 4-4-2. Εδώ είναι ο Στεργίδης στα νέα του καθήκοντα ως δεύτερος επιθετικός. Στον αέρα με τον Λαμπρόπουλο δεν θα μπορούσε να είναι ιδιαίτερος αποτελεσματικός. Η πάσα του Ζόριτς δεν μπορεί να φτάσει. Ο Άλεξ Ντακόλ, επεμβαίνει ο Μπαλασάκης. Χαρτσιάς. Αφήνει ο Πατινιώτης να περάσει μπάλα. Φτάνει σε αυτήν πρώτος ο Λαμπρόπουλος. Δεν προσέχει την πάσα του ενώ δεν είχε πίεση. Μπαλού. Παίρνει ο Φιλίππη Ντακώστα, γυρίζει με βλέμμα προς την εστία της ΑΕΚ. Πάσα του Πορτογάλου, Στεργίδης. Ασίγκμπα. Καλό ξεδίπλωμα της Παναχαϊκής. Η σέντρα του Γκανέζου. Απευθείας στο σου του Φιλίππη Ντακώστα. Πατινιώτης. Κλείστηκε. Με πλάτη στην εστία, δεν μπορούσε να κάνει πολλά. Γεμίζει ο